την τελευταία τετραετία έμειναν βαλτωμένες όλες οι πολεοδομικές υποθέσεις του Δήμου Καλαμάτας. Δεν προχώρησε καμία πολεοδομική μελέτη. Ασπρόχωμα, Βέργα, Μαντίνια, Ανατολική Παραλία, πυκνοδομημένα, δεν έγινε τίποτα. Δεν εφαρμόστηκε καμία από τις συγκεκριμένες πράξεις. Δεν έγινε ούτε μία καινούργια διάνοιξη δρόμου, πλατείας, παιδικής χαράς κλπ. Αρκετά πια με τα ψέματα, με τις καθυστερήσεις και τις ολιγορίες. Αρκετά με τις περιουσίες των συνδημοτών μας να μένουν αναξιοποιητές, η έλλειψη στέγης να μεγαλώνει και τα ενοίκια να αυξάνονται. Στις 8 Οκτωβρίου τελειώνουμε με τη στασιμότητα. Ο Δήμος Καλαμάτας αξίζει περισσότερα. Θέλουμε και μπορούμε να πάμε την πόλη μπροστά. Καλαμάτα μετά. Βασίλης Τζαμουράνης, πολιτικός μηχανικός, υποψήφιος δήμαρχος Καλαμάτας.